Καλησπέρα αγαπημένη μου παρέα. Σήμερα το χωριό μας έχει γιορτή. Έχουμε μεγάλο πανηγύρι με τον Νίκο Φάκαρο. Ελάτε να πάμε μαζί να πάρετε μία γεύση από την παράδοσή μας και το κέφι μας. Χρόνια πολλά στο χωριό μου. Είναι 7 το πρωί, την ώρα που η μουσική ακουγόταν ακόμα σε όλο το χωριό. Πήγα στο πανέμορφο εκκλησάκι που έκτισε η γιαγιά μου στα Ματίνα και ο ιερέας μας το έχει στολίσει σαν πραγματικό στολίδι.
Εδώ στο χωριό μας, αν δεν χορευτεί το πιπέρι, το πανηγύρι δεν τελειώνει. Ελάτε να πάρετε μία γεύση από την παράδοση, την πίστη και το αστήρευτο κέφι του τόπου μας.